Παραμένουμε στο θέμα και στενά του Αντένα φιλοξενούμε τον Υπουργό Μεταφορών Μάριο Δημητριάδη. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε. Ανακοινώστε λοιπόν εδώ μέσα στο ρεπορτάζ τους προτιμητές προσφέροντες του έργου για τον λιμάνι Λιμεσού. Αντιλαμβάνομαι πρώτα θα πρέπει να εγκριθεί από την Βουλή αυτή η διαδικασία. Πέστε μας για να απευθυνήσουμε ποιοι αναλαμβάνουν τι και να δούμε και το οικονομικό όφελος, έτσι, το οικονομικό σκέλος της συμφωνίας, αν θέλετε. Ναι. Καταρχήν να πω ότι θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη επιτυχία της κυβέρνησης, είναι μια ψήφος εμπιστοσύνης προς την οικονομία μας, το γεγονός ότι έχουμε προσελκύσει στο νησί μας δύο από τους κορυφαίους διαχειριστές λιμανιών στον κόσμο. Η Eurogate που ηγείται της πρώτης κοινοπραξίας είναι ο πιο μεγάλος διαχειριστής λιμανιών στην Ευρώπη και η Dubai Ports που ηγείται της δεύτερης κοινοπραξίας που αναλαμβάνει τη δεύτερη και τρίτη σύμβαση είναι ένας από τους μεγαλύτερους διαχειριστές λιμανιών στον κόσμο. Είναι μια διαδικασία η οποία προχώρησε με μια, θα έλεγα, συλλογική προσπάθεια, με μια ωριμότητα και πιστεύω ότι είναι μια σημαντική αλλαγή η οποία δίνει ένα μήνυμα ότι σαν Κύπρος αλλάζουμε. Στο οικονομικό σκέλος, για το οικονομικό σκέλος μπορούμε να αναφέρουμε κάτι ή επειδή είναι από την έγκριση της... Κύριε Ευθυμίου, για καθαρά διαδικαστικούς λόγους, ανακοίνωση θα γίνει μετά την 1η Μαρτίου, εξάλλου θα πάει και στην Βουλή, ελπίζω, την άλλη εβδομάδα. Μάλιστα. Οπότε μετά την 1η Μαρτίου θα είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε συγκεκριμένες λεπτομέρειες. Σεβαστό. Πέστε μου κάτι, δεν θα αναλάβουν αμέσως, έτσι, αυτές οι εταιρείες τις υπηρεσίες που πέτυχαν να διαχειρίζονται. Θα υπάρχει μια περίοδος, αντιλαμβάνομαι, πρέπει να μάθουν και πώς δουλεύει το λιμάνι, έτσι. Ακριβώς. Γι' αυτό το λόγο θα υπάρξει μια μεταβατική περίοδος 6 με 9 μήνες. Σε αυτή την περίοδο θα έχουν την ευκαιρία να δουν πώς δουλεύει το λιμάνι για να μπορέσουν και με καλύτερο τρόπο να αξιοποιήσουν την τεχνογνωσία τους. Εγώ θέλω να υπογραμμίσω ότι αυτοί οι δύο οργανισμοί θα φέρουν εμπειρίες και διεθνή τεχνογνωσία στο νησί μας, κάτι που είναι απαραίτητο για το λιμάνι της Λιμεσού για να μπορέσει πια να αναλάβει έναν περιφερειακό ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο. Ακριβώς εκεί ήθελα να έρθουμε στο τα ωφέλη που θα έχουμε μετά από αυτή την εξέλιξη, κύριε Υπουργέ. Ναι, εκτός από το οικονομικό μέρος, το οποίο θα είναι ιδιαίτερα υποφελή για την κυβέρνηση, μιλάμε ότι θα φέρουν και τεχνογνωσία. Μέσω αυτής της τεχνογνωσίας θα υπάρξει και ανάπτυξη, περαιτέρω ανάπτυξη στο λιμάνι Λιμεσού. Ευελπιστούμε ότι μέσω αυτής της εξέλιξης θα μπορέσουν να παίξουν ένα περιφερειακό ρόλο, να αναπτυχθούν πολύ περισσότεροι εργασίες του λιμανιού μας από ό,τι είναι τώρα και με αυτόν τον τρόπο να δημιουργηθούν και θέσεις εργασίας. Εξάλλου είναι μια αλλαγή που θα έπρεπε να έχει γίνει πριν 10 χρόνια. Ναι. Σαν κυβέρνηση προχωρούμε μπροστά, παίρνουμε αποφάσεις. Είναι σημαντική αυτή η αλλαγή, αυτή η μεταρρύθμιση για την οικονομία και θέλω να ευχαριστήσω τόσο τους συνεργάτες μου στο Υπουργείο αλλά και τους εργαζόμενους οι οποίοι είναι απαραίτητος καταλήτης για την επιτυχή προσπάθεια αυτής της διαδικασίας. Δεν υπήρχε μια αντίδραση, έτσι. Εκτός από τις γνωστές που είχαμε. Όλες τις γνωστές αντιδράσεις μέσα από ένα ειλικρινή διάλογο τις έχουμε διαχειριστεί. Ωραία. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και τα κοινοβουλευτικά κόμματα που έχουν υποστηρίξει τη διαδικασία για να μπορέσει να φτάσει μέχρι εδώ. Και σίγουρα στην άλλη εβδομάδα θα είμαστε σε θέση να δώσουμε και πιο συγκεκριμένες πληροφορίες. Πολύ ωραία. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Καλώς ευχαριστώ πάρα πολύ.